τη δική σας, γιατί είχα ενημερωθεί όλο αυτόν τον καιρό, αλλά το επιβεβαίωσα και με τα στοιχεία που μου έδωσαν και οι πρόεδρος του Συλλόγου, αλλά και οι τοπικοί υποψήφοι σύμβουλοι. Έχετε πετύχει πολλά. Μπορείτε να πετύχετε ακόμα περισσότερα και να διεκδικήσετε ακόμα περισσότερα. Εκείνο που έχουμε σαν αρχή στο συνδυασμό μας, στην Οριστιάδα στην πρώτη γραμμή, είναι να αξιοποιήσουμε την εθελοντική προσφορά, να έρθουμε να συνδράμουμε. Το μεγάλο πρόβλημα, σαν τοπική κοινωνία, είναι να βρούμε ανθρώπους με μεράκι, με όρεξη σαν τη δικιά σας. Το λιγότερο που έχουμε να κάνουμε εμείς είναι να σταθούμε δίπλα σας. Σίγουρα έχετε ζήσει πολλές οικογικές αναμετρήσεις, τις έχω ζήσει κι εγώ. Το αίσθημα των αμφιβολών υποσχέσεων το έχετε βιώσει, το έχω βιώσει κι εγώ. Δυστυχώς όλοι όσοι ασχολούμαστε με τα τοπικά δρόμια, όσοι υποψήφοι, ακολουθούμε πάντα μία κατά τη γνώμη μου λάθος τακτική, να ερχόμαστε πριν τις εκλογές, να τάσουμε πολλά, στη διάρκεια της θητείας να πραγματοποιούμε λίγα. Κάποια στιγμή πρέπει να αλλάξει αυτό. Πρέπει να είμαστε προσγειωμένοι, ρεαλιστές στην πραγματικότητα, να δούμε τι μπορούμε να ικανοποιήσουμε από τα αιτήματά σας. Επιτρέψτε να σας πω ότι τα αιτήματα που είπε ο Πρόεδρος είναι εύκολο αιτήμα. Χωρίς να λέμε μεγάλα λόγια. Δεν ζητήσατε κάτι εξωπραγματικό. Εμείς, επειδή περισσότεροι έχουμε περάσει μέσα από τους συλλόγους, είτε πολιτιστικούς, είτε οι γυναίκες υποψήφιες έχουν περάσει από τους συλλόγους γυναικών, είτε από αθλητικούς, γνωρίζουμε εκ των έσω τα προβλήματα των συλλόγων, ξέρουμε πόσο κόπο χρειάζεται, πόση όρεξη, πόσες ώρες, για να μπορέσει ένας σύλλογος να έχει μια δραστηριότητα αξιοπρεπέστατη όπως έχει ο δικός σας. Ειλικρινά έχετε πετύχει πολλά σαν φούρνο. Όταν ξεκινήσαμε αυτή την προσπάθεια για να κατεβάσουμε συνδυασμό για τον νέο καλλικρατικό δήμο, από τα πρώτα χωριά που επισκέφθηκα ήταν το Θούρνο. Και όχι μόνο συνολογικά, γιατί είναι το πρώτο χωριό, όπως πολύ σωστά είπε και ο Τριαντάφυλλος, του νέου καλλικρατικού δήμου, αλλά γιατί μου κέντρισε το ενδιαφέρον οι δραστηριότητες σε όλα σας τα επίπεδα, είτε μορφωτικού, είτε πολιτιστικού, είτε αθλητικού συλλόγου. Είδα ανθρώπους με όρεξη. Αυτό που το είδα σαν αναφορά, σαν βίωμα σε μικρό βαθμό για τις δραστηριότητές σας, το διαπίστωσα και στην πράξη. Δεν θα αποσυρθούμε πολλά. Δεσμευόμαστε όμως ότι θα είμαστε πολύ κοντά στους συλλόγους. Δεσμευόμαστε ότι οι πόρτες μας και τα αυτιά μας θα είναι ανοιχτά. Και να ακούμε τους προβληματισμούς σας, να ακούμε τις σκέψεις και τις ιδέες σας. Έχετε άτομα αξιόλογα που αγωνίζονται, που πιστεύουν σε αυτό που κάνουν. Και ειλικρινά, το πρωταρχικό σε μια τέτοια προσπάθεια είναι αυτός που εμπλέκεται με οποιοδήποτε δραστηριότητα να το πιστέψει. Να οριοθετήσει ένα στόχο, να μπορεί να τον πετύχει, να ανεβάζει πιο ψηλά τον τύχη, να ξαναπροσπαθεί να τον φτάσει εκεί και ούτω καθεξής. Εμείς όταν συναντάμε τέτοιους ανθρώπους, δεσμευόμαστε ότι θα είμαστε δίπλα τους. Είπατε κάτι και ευχαριστούμε τον Τριαντάφυλλο για την προσφορά που σας κάνει. Βέβαια πρέπει να φέρνουμε να κάνουμε άλλη μια επίσκεψη, μήπως μας δώσει και τα κλιματιστικά για να γλιτώσουμε μήπως από ένα εξωτερικό. Θα το δούμε ότι θα μας κάνουμε και εμείς σαν μια δημοτική αρχαία να σας εξασφαλίσουμε. Για την ανακαίνιση της αίθουσας νομίζω πρέπει να τα δούμε λίγο με λεπτομέρεια για να μην τάξουμε πράγματα που δεν μπορούμε να πραγματοποιήσουμε. Νομίζω όμως από την ενημέρωση που έχω ότι είναι εφικτή αυτή η ανακαίνιση. Θα συμφωνήσω για την ομορφιά σας. Και δεν είναι η ομορφιά μόνο η εξωτερική. Έχετε δώσει δείγματα ότι η ομορφιά ξεκινάει από μέσα σας, μέσα από την ψυχή σας. Και αυτό είναι το πιο βασικό. Κάναμε επιλογή, όπως σωστά ανέφερε ο Τριαντάφυλλος, τις 4 θέσεις των υποψηφίων τις μοιράσαμε αναφύλλο. Και δεν είναι επειδή είναι υποχρεωτικό από το μόνο να υπάρχει μία γυναίκα,
Το πιστεύουμε ότι η αντιπροσώπευση των γυναικών πρέπει να είναι ισότιμη. Όχι μόνο για να βοηθηθούμε στα προεκλογικά μας μέχρι τη μέρα της εκλογής, αλλά γιατί ειλικρινά, πιστέψτε με, θέλουμε την ενεργή συμμετοχή των γυναικών όχι μόνο σε επίπεδο συλλόγων, αλλά και σε επίπεδο τοπικής αυτοδιοίκησης. Οι ιδέες που έχετε με το μυαλό, το πρακτικό που έχετε εσείς οι γυναίκες, θα μας βοηθήσει πάρα πολύ έτσι ώστε να μπορέσουμε να διοικήσουμε από τις 1 Ιανουαρίου το Δήμο μας καλύτερα. Επιτρέψτε να σας πω ότι προέρχονται από μια οικογένεια που είχε μια μητέρα δραστήρια, κάνω μια μικρή αναφορά και πρώτη φορά την κάνω, που ξέρω ότι μπορείτε να διεκδικήσετε πολλά και μπορείτε να πετύχετε πολλά. Γι' αυτό σας θέλουμε κοντά σας. Έχουμε δώσει κατεύθυνση προς τους υποψήφιους τοπικούς και δημοτικούς συμβούλους κάθε μέρα να είναι κοντά σας για να ακούν τους προβληματισμούς σας. Θα συλλέγουμε όλα τα στοιχεία που θα μας δίνετε, θα τα αξιοποιούμε, θα τα αξιολογούμε και θα προτείνουμε βιώσιμες λύσεις. Ρεαλιστικές. Δεν ζητάτε πολλά, το γνωρίζω. Και δεν θα πω σε λαϊκισμό. Οι σύλλογοι ζητάνε το περιβάλλον αυτό που ζουν, αυτές τις συναντήσεις που κάνουν, να είναι σε ανθρώπινες συνθήκες. Έχετε ένα πολύ ωραίο χώρο. Θέλει κάποια πράγματα, μου έρθουν σήμερα αυτή τη στιγμή κάποιες ιδέες πώς μπορεί να διαμορφωθεί. Επιτρέψτε μου να τις ολοκληρώσω τις απόντες για να σας τις καταθέσω, να τις συζητήσουμε αν μπορούμε να τις υλοποιήσουμε. Και που θέλω να περάσουμε σαν μια δημοτική αρχή, να μπορέσουμε να επιμικρύνουμε στη διάρκεια της χρονιάς τις εκδηλώσεις που γίνονται. Να μην γίνονται μόνο ανήμερα ή παραμονή του πανηγυριού. Ένας σύλλογος για να είναι ζωντανός, πέρα από αυτές τις συναντήσεις που έχετε σε εβδομαδιαία βάση, θα πρέπει να βοηθήσουμε να έχει δραστηριότητες και όλη τη διάρκεια της χρονιάς. Αυτός είναι ο σχεδιασμός μας, να δώσουμε μικρές εκδηλώσεις σε όλη τη διάρκεια της χρονιάς, για να μπορέσει να είναι και πιο ευχάριστη η λειτουργία του συλλόγου. Για τις εκδρομές σας δεν θα πούμε πολλά πράγματα. Έχουμε ένα σχετικό, το οποίο νομίζω ότι το δείτε στο πρόγραμμά μας, θα το επικροτήσετε. Σε γενικές γραμμές να σας πω ότι πρέπει κάποια στιγμή να αξιοποιήσουμε και τα δικά μας τουριστικά μέρη. Τα λίγα που έχουμε, αλλά πρέπει να δείξουμε μια εξωστρέφεια να τα βγάλουμε προς τα έξω. Και αυτό θα επιτευχθεί μόνο με ανταλλαγές εκδρομέων. Το σκεπτικό μας είναι να προσελκύσουμε ξένους στον τόπο, αλλά και για να το καταφέρουμε πρέπει εσείς να είστε προπομπή των αξιοθέατων που έχουμε στην περιοχή μας, να τα μεταφέρουμε στην υπόλοιπη Ελλάδα, έτσι ώστε να αποτελέσουν πόλο έλξης. Δεν θέλω να σας κουράσω περισσότερο. Δεν θα σας μιλήσω για την ψήφο. Πάντα εσείς κάνετε την επιλογή. Αυτό που μπορώ να δεσμευτώ σήμερα είναι ότι θα μιλάμε πάντα με ειλικρίνεια, δεν θα παραμυθιαζόμαστε μεταξύ μας και είναι απαράδεκτος όρος στο συνδυασμό μας, σε αυτούς που συμμετέχουν, ότι θα είναι πάντα κοντά στον πολίτη. Μπορεί να μην μπορέσουμε να λύσουμε όλα τα προβλήματά σας, αλλά τουλάχιστον να ξέρετε ότι σας διαβεβαιώνω και αυτό, ότι θα σας ακούμε. Άνθρωπος που ακούει θέλει πάντα κερδισμένος. Σας ευχαριστώ θερμά, σας ευχαριστούμε όλοι μαζί για την υποδοχή και ελπίζουμε να είναι μια μεγάλη ολόκληρη προφανότητα. Να πραγματοποιήσουμε βήμα-βήμα αυτά τα οποία απαιτούνται. Σας ευχαριστώ ειλικρινά θερμά. Να είστε καλά.